Στην κατ' ουσίαν ποινικοποίηση της ακίνητης περιουσίας στην Ελλάδα, κυρίες και κύριοι, οδηγούν πια, σύμφωνα με φορείς της αγοράς, οι συνεχείς φορολογικές και όχι μόνο επιβαρύνσεις που τη συνοδεύουν. Σαν να μην έφτανε ο ΕΝΦΙΑ, σειρά επιβεβαιώσεων και πιστοποιητικών που θεσπίζει τώρα η κυβέρνηση ως αναγκαία και μάλιστα ανατακτά χρονικά διαστήματα, βάζουν σε νέες, ακόμη μεγαλύτερες περιπέτειες τους ιδιοκτήτες που καταγγέλουν ανοιχτά προσπάθεια σταδιακής δίμευσης των ακινήτων τους. Βαρύ αμάρτημα τείνει να θεωρηθεί η ιδιοκτησία ακινήτου που τιμωρείται αυστηρά και ισοβίως. Ο δυσβάστακτος ΕΝΦΙΑ, που επανειλημμένα τόσο προεκλογικά όσο και ως πρωθυπουργός δεσμεύτηκε να καταργήσει, έστω μέσα στο 2016 ο Αλέξης Τσίπρας, διανύει τον 5ο χρόνο του επαχθέστερος από ποτέ. Αυτό που ζούμε σήμερα στη φορολογία των ακινήτων δεν λέγεται φορολογία. Λέγεται δίμευση. Και πρέπει να σταματήσει το συντομότερο, εάν θέλουμε τον ελληνικό λαό κάποια στιγμή να το δούμε πάλι να ευημερεί και να προοδεύει. Τώρα ένα τσουνάμι νέων επιπλέον επιβαρύνσεων στα ακίνητα μέσω της υποχρέωσης λήψης σωρίας πιστοποιητικών και βεβαιώσεων έρχεται να πλήξει περαιτέρω εκατομμύρια ιδιοκτήτες που μεταξύ άλλων θα πρέπει να προμηθευτούν ηλεκτρονική ταυτότητα κτηρίου, ενεργειακά πιστοποιητικά και πιστοποιητικά περί μη αυθαιρεσιών. Αυτό σημαίνει ότι κάθε 3, 5 ή 8 χρόνια θα πρέπει ο ιδιοκτήτης κάθε οριζόντιας ιδιοκτησίας να πληρώσει ένα ποσό 500 περίπου ευρώ για κάθε ακίνητό του, προκειμένου αυτό να χαρακτηριστεί εκ νέου νόμιμο. Αν τυχόν το αμελήσει ή δεν έχει την οικονομική δυνατότητα να το κάνει, ο νόμος προβλέπει ότι το ακίνητο αυτό θα χαρακτηρίζεται πλέον αυθαίρετο με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Είτε θα πρέπει δηλαδή να καταδαφιστεί, είτε να πληρωθεί το πρόστιμο, προκειμένου αυτό εκ νέου να χαρακτηριστεί νόμιμο. Ενδεικτικά, όπως αναφέρεται σε άρθρο της εφημερίδας Ημερησία, ο αλμυρός τιμοκατάλογος προβλέπει έξοδα της τάξης των 100 με 200 ευρώ για ένα πιστοποιητικό ενεργειακής απόδοσης, το οποίο είναι υποχρεωτικό από την 1η Ιανουαρίου 2016 και θα πρέπει να αναγράφεται σε όλα τα συμβόλαια αγοράς, πώλησης και μεταβίβασης. Ακόμη μεγαλύτερη επιβάρυνση για τα επαγγελματικά ακίνητα. Κόστος 250 έως 300 ευρώ για τον έλεγχο από τον μηχανικό και τη βεβαίωση ότι δεν υπάρχουν αυθαίρετες κατασκευές με εφαρμογή και στις συμβολιογραφικές πράξεις, αλλά και 200 ευρώ μίνιμουμ για κάθε επίσκεψη από τον μηχανικό στα πλαίσια του υποχρεωτικού περιοδικού επανελέγχου της ηλεκτρονικής ταυτότητας όλων των ακινήτων. Πρόκειται για μια ακραία υπερβολή σε μια περίοδο δύσκολη για τον ελληνικό λαό, η οποία στερείται και τεχνικής και ηθικής βάσεως. Τα σπίτια δεν αλλοιώνονται μέσα σε 7 χρόνια. Έχουν ελεγχθεί τεχνικά. Κοιτάξτε, και για τους μηχανικούς ακόμα ο τρόπος που επιχειρείται να γίνει αυτό είναι υποβάθμιση. Κάποιο ακίνητο που έχει χτιστεί μετά τις 28 Ιουλίου του 2011 και δεν δύναται να τροποποιηθεί, διότι είναι αυθαίρετο, δεν μπορεί και να κληρονομηθεί. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι κάποιος που κληρονομεί ένα ακίνητο το οποίο χαρακτηρίζεται αυθαίρετο δεν μπορεί να κάνει την πράξη αποδοχής κληρονομίας και κατά συνέπεια δεν θα φαίνεται ως ιδιοκτήτης του ή των αυτών ακινήτων. Αναξιοποίητα αναμένεται να μείνουν άλλωστε χιλιάδες ακίνητα των οποίων οι ιδιοκτήτες δεν θα μπορούν να ανταπεξέλθουν στο κόστος.